Φρέντες με το γρηγορότερο στην Ευρώπη να πούμε. Direct performance. Βέβαια, MP3. MP3. Αυτοκόλλητο. Carbon hood κτλ. Να πονάει η ένα στην κάμερα. Μπράβο, καλά μαλάκα. Μ' αρέσει που σκάστε του Φρέντι. Το άλλο έχανε την ώρα. Άλλο. Σπινιαρίστα. Το άλλο πάτσε έφυγε, το άλλο έχανε. Τι να κλάσει. Την πολύ δύναμη μάλλον. Ποπ. Την πολύ δύναμη μάλλον, δεν μπορεί να τη βγάλει. Συγγνώμη κιόλας. Κλείσα τις κάμερες αυτές. Έλα κλειδώστε. Χάσαμε και τα μικρόφωνα. Έτοιμοι διαγωνιζόμενοι και αεροστερνάους, κινούμενοι άνθρωποι, κίτρινα, πράσινα, κανονική επίδυση, τέλος καμένα 3-2-3 και νησίων και 18. Πάρε σουφλάκι. 13-11-1, νικητής του 11, Ζαχαρης Ιωάννης, 12-168. Γιατί όμως δεν το πάτσε. Το άλλο. 12-168. Και το άλλο όμως τώρα έφυγε, Φρέ. έπεισε το 12.